υπέροχα νηστίσιμα τσουρέκια με μέλι, αφράτα και πεντανόστιμα. Ένα κύβο νοπή μαγιά. 140 ml γάλα μυγδάλου, το έχω ζεστάνει λίγο, να μην καίει, να είναι ίσα ίσα λίγο ζεστό. Λιώνουμε τη μαγιά. Αυτά γραμμάρια ξηρή μαγιά. Μία κουταλιά της σούπας αλεύρι. Ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι. Σκεπάζουμε μια μεμβράνη ή με μια πετσέτα και με μια κουβέρτα. Για να είναι ζεστό. Το αφήνουμε για 10 λεπτά. Το προζύμι έχει διπλασιαστεί σε όγκο. 120 ml ηλιέλαιο. 200 γραμμάρια ml γάλα μυγδάλου, λίγο ζεστό. Μισή κούπα μέλι. Ένα κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι. Μισό κουταλάκι του γλυκού κακουλέ. Μισό κουταλάκι του γλυκού μαστίχα. Άμα έχετε κομματάκια, τη χτυπάτε με λίγη ζάχαρη σε ένα γουδί για να γίνει σκόνη. 2 βανίλιες. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Μία πρέζα αλάτι. Ανακατεύουμε καλά. Και 720 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκια. Θα βάλω τώρα το μισό. Ξέχασα. Πρώτα έπρεπε να είχα βάλει το προζύμι. Δεν πειράζει. Και μετά το αλεύρι. Το μυστικό για τα τσουρέκια είναι ότι δεν πρέπει να προσθέτουμε κρύα υλικά. Μην έχουμε ανοιχτά παράθυρα. Στην τελική ζύμη τη σκεπάσουμε καλά με 2-3 κουβέρτες. Μπορείτε να την πλάσετε και με το χέρι τη ζύμη, αλλά θα χρειαστεί να λαδώνετε συχνά τα χέρια γιατί κολλάει πολύ η ζύμη. Αν έχετε μίξερ όμως, προτιμήστε το γιατί θα χτυπηθεί πιο καλά. Θέλει ζύμωμα 20 λεπτά. Θα προσθέτω λίγο το αλεύρι το υπόλοιπο. Μετά από 20 λεπτά που ζυμώθηκε, θα λαδώσω την επιφάνεια σε ένα μεγάλο μπολ ή σε μια λεκάνη. Λαδώνω για να μπορεί μετά να βγει εύκολα το ζυμαράκι. Σκεπάζουμε με μια μεμβράνη, με μια πετσέτα, κατά προτίμηση με μεμβράνη γιατί
διπλασιαστεί σε όγκο. Θα το σκεπάσουμε με 2-3 κουβέρτες, γιατί θέλουμε να είναι αρκετά ζεστό, και θα το αφήσουμε 1 με 2 ώρες μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Είναι έτοιμο. Το ζυμώνουμε έτσι λίγο για να γίνει σαν ζυμάρι, να μην είναι τόσο μαλακό. Το κόβουμε σε 2 κομμάτια, σε 2 μέρη. Σε 3. Περίπου στα 30 με 35 εκατοστά. Το ζυμάρι το χώρισα σε 2 μέρη. Το κάθε μέρος το χώρισα σε 3 μέρη. Σε 35 περίπου εκατοστά. Και τα πλέκω σαν πλεξούδα. Έχω βάλει σε αυτό το ταψί, έχω βάλει μια ροδόκολα στη μέση. Καλά είναι σε μικρό ταψί, γιατί αν τα βάλετε σε μεγάλο ταψί θα απλώσουν προς το πλάι, αντί να φουσκώσουν προς τα πάνω. Έχω βάλει και μια ροδόκολα στη μέση για να μην κολλήσουν. Έχω προθερμάνει το φούρνο στους 200 βαθμούς για 5 λεπτά, τον έκλεισα, ίσα να ζεσταθεί για να μπορώ να τα βάλω σε ζεστό μέρος για να φουσκώσουν για μισή ώρα. Δεν τα ψήνω, τον έχω κλείσει το φούρνο, ίσα να είναι ζεστό το μέρος για να τα αφήσω να ξεκουραστούν και να φουσκώσουν για μισή ώρα. Έχω λιώσει ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι σε ζεστό νερό και θα τα ψήσω σε προθερμασμένο φούρνο σε 180 βαθμούς για περίπου 35 λεπτά μέχρι να πάρουν χρώμα. Λίγο σουσάμι από πάνω. Τα σκεπάζουμε και τα αφήνουμε να κρυώσουν.